Ανδρέας Λεντάκης υπήρξε μία από τις πιο φωτεινές μορφές της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Κατά τη σκοτεινή περίοδο της δικτατορίας, ο Ανδρέας Λεντάκης στάθηκε όρθιος απέναντι στο φόβο. Συμμετείχε ενεργά στην αντιδικτατορική οργάνωση, Δημοκρατική Άμυνα και πλήρωσε το τίμημα της αντίστασης με συλλήψεις, φυλακίσεις και βασανισμούς. Παρά όλα αυτά περιήγησε, έγινε σύμβολο ήθους και ελπίδας για μια Ελλάδα που πάλευε να ξαναβρει τη φωνή της. Και ποιος δεν γνωρίζει το τραγούδι του Μίκη Θεοδωράκη, το Σφαγείο, που είναι αφιερωμένο σε εκείνον? Το τραγούδι λέει: «Χτυπούν το βράδυ στην ταράτσα τον Ανδρέα». Αυτός ο Ανδρέας είναι ο Ανδρέας Λεντάκης. Μετά, το τραγούδι συνεχίζει και λέει: «Τακτά κι εγώ, τακτά κι εσύ». Περιγράφει τον τρόπο επικοινωνίας του Ανδρέα Λεντάκη με τον Μίκη Θεοδωράκη μέσω του τύπου όταν ήταν σε διπλανά κελιά στο αστυνομικό τμήμα της περιβόητης οδού Βικουλίνας, όπου λάμβαναν χώρα οι πιο αποτρόπαιοι βασανισμοί κρατουμένων. Ο Μίκης Θεοδωράκης συγκλονίστηκε τόσο πολύ από τον ηρωισμό που επέδειξε ο Ανδρέας Λεντάκης απέναντι στα βασανιστήρια, που όταν έπεσε η Χούντα έγραψε έναν ολόκληρο δίσκο προς τιμή του με τίτλο «Τα τραγούδια του Ανδρέα». Πέρα από το Σφαγείο, ένα ακόμη πολύ γνωστό τραγούδι αυτού του δίσκου είναι το «Είμαστε δυο, είμαστε τρεις, είμαστε 1013». Ο Ανδρέας Λεντάκης ήταν άνθρωπος του πνεύματος και της δράσης. Συνδύαζε με σπάνια συνέπεια το λόγο με το έργο, τη σκέψη με την πράξη, την ιδεολογία με τον άνθρωπο. Μετά τη μεταπολίτευση, η δράση του συνεχίστηκε μέσα από την πολιτική και την αυτοδιοίκηση. Ως βουλευτής της αριστεράς, υπερασπίστηκε με πάθος την παιδεία, τον πολιτισμό και την κοινωνική δικαιοσύνη. Πίστευε πως η δημοκρατία δεν εξαντλείται στα λόγια, αλλά ζει μέσα στην καθημερινότητα των πολιτών. Δεν δίστασε ποτέ να εκφράσει τη γνώμη του, ακόμα και όταν αυτή ήταν ενάντια στις ιδεολογικές αρχές της αριστεράς, στην οποία άλλωστε ανήκε ο ίδιος. Είναι γνωστή η αντίδραση που είχε προκαλέσει ακόμα και στους συντρόφους του αριστερού η θετική του στάση για την αποφυλάκηση των συνταγματαρχών της Χούντας μετά από 22 χρόνια φυλάκισης, την ίδια στιγμή που το κοινό αίσθημα ήταν να σαπίσουν και να το κάνουν στη φυλακή. Έλεγε χαρακτηριστικά: «Ζητάω να συγχωρήσουμε, αλλά όχι να ξεχάσουμε. Η δημοκρατία δεν είναι εκδικητικό ούτε τιμόρο καθεστώς. Αν είμαστε απάνθρωποι, γινόμαστε ίδιοι με εκείνους». Όταν ο άνθρωπος που υπέστη τους μεγαλύτερους βασανισμούς από οποιοδήποτε άλλο ζητάει να συγχωρήσουμε τους βασανιστές του. Όταν μας ζητάει να απαντήσουμε στην απανθρωπιά με ανθρωπιά, το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε πριν συμφωνήσουμε ή διαφωνήσουμε είναι να σκεφτούμε. Η υπόθεση του έργου που θα παρακολουθήσετε βασίζεται σε αληθινά γεγονότα. Καλή σας θέαση! Τύψεις, καμία τύψη δεν νιώθω. Των αδείων μάλιστα. Είμαι υπερήφανος που έχουν επιλέξει εμένα να φέρω εις πέρας αυτή τη δύσκολη αποστολή. Να σώσουμε την πατρίδα από το κομμουνιστικό κίνδυνο. Από αυτά τα κομμούνια που θέλουν να επικρατήσει η αναρχία. Αυτοί δεν έχουν ούτε ιερό ούτε όσιο. Να φανταστείς, το πατρί, θρησκεία, οικογένεια το κοροϊδεύουν. Είναι λέει διεθνιστές και δεν πιστεύουν σε πατρίδες και θρησκείες. Να σας κάνω μια ερώτηση. Όταν οι Έλληνες φαντάροι πολεμούσαν στον πόλεμο και σκότωναν τους Γερμανούς το 40, πώς τους λέγαμε? Ήρωες. Ναι, μάλιστα ήρωες. Ναι, αλλά δεν είναι το ίδιο με τώρα. Τότε είχαμε πόλεμο. Τώρα δεν έχουμε. Εδώ είναι που κάνεις λάθος. Και τώρα έχουμε πόλεμο. Και μάλιστα πολύ χειρότερο. Γιατί ο εχθρός είναι κρυφός και δεν έρχεται να αναμετρηθεί μαζί σου στα ίσα. Είναι υποχθόνιος και σκοτεινός. Εντάξει, το δεν είμαστε όλοι αυτοί είναι οι εχθροί της πατρίδας μας και θέλουν την άλλη πατρίδα. Πάλι καλά που το δέχεσαι. Δεν απόσχομαι στην κουβέντα μου. Γιατί
Καλά, μην λες και κάνουμε τίποτα βασανιστήρια. Εμείς το λέγαμε σκληρές ανακρίσεις. Ρουθούνι δεν ανοίγει. Λοιπόν θα σου πω γιατί τους ζορίζουν. Γιατί κινούνται υπόγεια σαν τα πίτια. Οπότε όταν πιάνουμε ένα, το κάνουμε να μιλήσει και για τους υπόλοιπους. Βλέπεις δεν μας αφήνουν κι άλλη επιλογή. Που θέλουν το κακό των περισσότερων άλλων ανθρώπων. Ξέρεις πως αποκαλούν τους φιλήσικους και έτοιμους οικογενειάκες σαν και του λόγου μας. Ανθρωπάκους. Ναι, μάλιστα ανθρωπάκους και δοσύλλογους. Εμάς τους πατριώτες δοσύλλογους. Αυτό πάει πολύ. Μωρέ καλά τους κάνουμε. Και λίγα μπορώ να σου πω. Ωραία γυναίκα με φούντουσες πάλι. Γιατί πρέπει να σου απολογούμε κάθε μέρα ότι κάνω τη δουλειά μου. Εσύ κάποτε ήσουν υπερήφανη που και κέρασες όλη τη γειτονιά που έγινε στην Όμος Α. Τώρα τι έγινε, δεν είσαι υπερήφανη για μένα. Είμαι και το ξέρεις, αλλά σκεφτόμουν μήπως να σε δώσεις καλά μετάφραση από την ασφάλεια του οδού του Μήνα. Στο κάτω-κάτω, αν δεν θα τους άλλους την κατεδρίφα, μόνο εσύ θα το βγάλεις. Και τα παιδιά σου μεγαλώνουν, μπορώ να το μάθω. Τα παιδιά μου να το μάθουν, γιατί να μην το μάθουν. Ας μάθουν ότι ο πατέρας τους έκανε ό,τι του έλεγε το καθήκον για το καλό του έθνους και της πατρίδος. Εγώ νομίζω ότι όταν το μάθουν θα τους κατακλείσει περηφάνεια για την προσφορά του πατέρα τους. Είμαι σίγουρος. Εσύ έχεις καμιά αμφιβολία? Όχι, και εγώ σίγουρα. Μόνο χάρη στο λύσιο που θα σε δεδώσω. Πρέπει να σου πετύχουμε το αξίωμα που σου έχουν δώσει. Τι είναι αυτό? Όλοι αίμα. Όχι πάλι. Κοίτα να δεις που θα το άνοιξε μια μέθη παραπατρό. Δεν θα πρέπει να φάσει κανένα γιατρό. Έχω μεγάλη ανησυχία που δεν προσέχει την υγεία του. Μόνο το καθήκον του τον ενδιαφέρει. Ανάμεσα στους κρατούμενους που υπέστησαν βασανιστήρια από τον πατέρα του Λευτέρη στον Βραδάκι της Ράτσας στην ασφάλεια της οδού του Πολίνας, βρισκόταν και ο Αντρέας Λεντάκης, ο οποίος μετά από μερικά χρόνια θεωρήθηκε εμβληματική προσωπικότητα κατά το αντιστασιακό ανάμεσα της Χούντας. Βρισκόμαστε στο 1973, λίγο πριν την εξέλιξη του Πετρίνης. Πώς λέγεσαι? Ανδρέας Λεντάκης. Ανδρέας, έτσι σε βαφτίσανε ή έτσι σε φωνάζουνε στο κόμμα? Οι γονείς, τι επαγγέλλονται? Είμαι ορφανός από μικρό. Κάτω καημένο το παιδί, είναι ορφανό από μικρό. Από τι πέθανε ο πατέρας σου, ρε? Σκοτώθηκε στον πόλεμο. Ποιο πόλεμο? Τον εμφύλιο, που μουν ήταν, ρε? Στην κατοχή σκοτώθηκε. Στον πόλεμο του Γερμανού. Βέβαια, έτσι έχουν πει από την οργάνωση να λες. Τέλος πάντων, να περάσουμε στο παρασύνθημα. Κατηγορείσαι για πράξεις κατά του καθεστώτος με σκοπό την παρεμπόδιση της τάξης και την ανατροπή της κυβερνήσεως. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Δεν έχω να πω τίποτα. Βέβαια, τι να πεις, αφού έχεις κερδισμένη τη φωλιά σου. Τι σχέση έχεις με τον Μίκη Θεοδωράκη? Σας βάλαμε και σε διπλανά γελιά τα πιτσουνάκια μου. Ένα στίχο σας χωρίζει. Λέγε, τι σχέση έχεις? Αυτό σε μίλησε στην οργάνωση? Λέγε! Δεν τον ξέρω. Καλά.
Δεν ξέρεις το Μίκη που το ξέρει όλη η Ελλάδα. Με κοροϊδεύεις, ρε. Το ξέρω σαν συνθέτη, αλλά δεν το ξέρω από κοντά εννοώ. Και πώς το ξέρεις, από μακριά. Πώς μιλάτε, με γράμματα, με το τηλέφωνο, πώς. Αυτός ομολόγησε ότι σε γνωρίζει. Δεν το ξέρω, σας λέω. Ωραία, δεν το ξέρεις. Θα σου δώσω μια τελευταία ευκαιρία να σώσεις το όνομά σου. Ποιος σε στρατολόγησε στην οργάνωση. Θα μιλήσεις, ρε, ή θα σε στείλω τα κουτρούμια να καλοπεράσεις. Από πότε ασπάστηκες ο κομμουνισμός. Φρουρή, πάρτε τον και πηγαίνετε εδώ στην ταράτσα. Ό,τι και να ακούσετε, δεν θέλω να έρθετε. Μέχρι να πτήσει το γάλα της μάνας του. Πάρτε τον και φέρτε και τα μαστίγια. Τώρα! Βρισκόμαστε στο Νοέμβριο του 1973, παραμονές της εξήγησης του Πολυτεχνείου. Ο Λευτέρης είναι 10 χρονών. Ακούει το ραδιοφωνικό σταθμό του επιτόπου του Πολυτεχνείου και μέσα στα φράσια του ζητάει πληροφορίες από τον πατέρα του για το τι είναι συμβαίνει. Πατέρα, να σε ρωτήσω κάτι. Τι γίνεται αυτή την άλλη μέρα, δεν έχω κατάλαβα. Θα σου πω εγώ τι γίνεται. Ένα μάτσο παλιόπαιδα έχουν μαζευτεί στο χώρο του Πολυτεχνείου. Κάνουν, λέει, κατάληψη και νομίζουν ότι θα ανατρέψουν την κυβέρνηση. Θα το φάνε όμως στο κεφάλι τους, να μην το θυμηθείς. Δηλαδή, μπορεί να τους σκοτώσουν. Όποιος δεν κοιτάει τη δουλειά του, αυτά παθαίνει Λευτέρη. Ο χώρος του Πολυτεχνείου είναι ιερός. Οι φοιτητές είναι εκεί για να παρακολουθούν τα μαθήματά τους και όχι να κάνουν άρρωστες πράξεις. Το έθνος μας χρειάζεται επιστήμονες και όχι ανατρεπτικά στοιχεία. Ναι, αλλά στο ραδιόφωνο, ο σταθμός των φοιτητών, λέει ότι είναι άοπλο και ονομάζει τους στρατιώτες αδέλφια. Οι φοιτητές θέλουν να φύγει η δικτατορία και να έρθει η δημοκρατία. Πάντως έχουν μπερδευτεί τελείως. Η επανάσταση, οι φοιτητές θέλουν να είναι επανάσταση και η κυβέρνηση, γιατί έχει κάνει αυτή η επανάσταση. Τότε, γιατί δεν είναι όλοι ευχαριστημένοι. Τι έκανες, λέει, ακούς το ραδιόφωνο αυτών των κομμουνιστών. Αυτοί δεν έχουν ούτε ιερό θεόσιο. Ξέχασες ότι ο πατέρας σου έχει σημαντική θέση στην ασφάλεια. Να μάθει κανείς ότι ο γιος του αστυνόμου Α της οδού Κουμπουλίνας ακούει το ραδιόφωνο αυτών των κομμουνιστών, μετά δεν μας σώζει τίποτα. Δεν έχεις καταλάβει σε τι κίνδυνο βάζεις την οικογένειά σου. Είσαι με τα καλά σου, παιδί μου. Συγγνώμη, ρε πατέρα, δεν το έχω καταλάβει ότι είναι έτσι τα πράγματα. Τι ακριβώς δεν καταλάβεις, Λευτέρη. Τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Εγώ είμαι όργανο της τάξεως. Αυτοί οι φοιτητές θέλουν να ανατρέψουν αυτή τη τάξη. Είμαστε απέναντι. Τι δεν καταλαβαίνεις. Εγώ είμαι η τάξη και η ηθική. Αυτή είναι η αταξία και η ανηθικότητα. Εμείς έχουμε ιδανικά την πατρίδα και τη θρησκεία. Αυτά τα ιδανικά είναι ο κομμουνισμός και η αναρχία. Αυτοί θέλουν να βάλουν την Ελλάδα να την κάνουν μέλος της Σοβιετικής Ένωσης. Το καταλαβαίνεις αυτό, να τρώμε όλοι φαγητό με το συσίτιο και να μην έχουμε καν δικό μας σπίτι. Αυτοί το λένε ισότητα. Στην πραγματικότητα όμως είναι εξαθλίωση για όλους. Το ερώτημα είναι ένα, Λευτέρη. Εσύ, με ποιους είσαι? Εγώ με τον πατέρα μου, εγώ με τον οικογένειά μου πατέρα, το ξέρεις. Ελπίζω να με συγχωρέσεις. Σε συγχωρώ με την προϋπόθεση ότι να μην ξαναείξεις αμφιβολία για το ποιοι είναι οι καλοί σε αυτή την υπόθεση. Στορκίζομαι, πατέρα. Τώρα ξέρω ότι εμείς είμαστε καλοί. Ωραία, πήγε να διαβάσεις τα μαθήματά σου. Και φέρε και το ραδιόφωνο να το κλειδώσεις στην αποθήκη. Θέλω το ραδιόφωνο σε αυτό το σπίτι. Όχι, όχι, πατέρα, μην πάρεις το ραδιόφωνο. Στορκίζομαι, δεν θα ξανακούσω το σταθμό του φοιτητή. Άκουσες τι σου είπα? Εντάξει, πατέρα. Βρισκόμαστε λίγες μέρες μετά την εξέλιξη του Πολυτεχνείου. Ο πατέρας του Λευτέρη ανησυχεί για τις απόψεις του γιου του σχετικά με το Πολυτεχνείο. Θέλει να του δώσει ένα μάθημα έτσι ώστε ο μικρός της συνειδητοποιήσει ποιοι είναι καλοί και ποιοι είναι οι κακοί της ιστορίας. Εκεί βρίσκονται
Ποιοι είναι οι πραγματικοί πατριώτες και ποιοι είναι οι προδότες. Τώρα στα αλήθεια θα βάλω στο γιο σου να ακούσει τη συνέντευξη του Δημοτικού του Πολυτεχνείου. Και βέβαια θα την βάλω. Πας και βάλει μυαλό. Το ξέρεις ότι η παραμονή του Πολυτεχνείου άκουγε το ραδιόφωνο των φοιτητών. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Και είχε και απορίες. Γιατί δεν τους αφήνει με ίσους, αφήνε καλά παιδιά. 10 χρονών παιδί είναι ακόμα, δεν έχει κρίση να καταλάβει. Μα για να αποκτήσει κρίση θα του πάρω να ακούσει τον οδηγό του Τάκ που μπούκαρε στο Πολυτεχνείο και έκανε τους φοιτητές να τρέχουν τσακισμένοι από το φόβο τους. Επαναστάτες να σου πετύχουν. Ακόμα τρέχουν. Καλά, ελπίζω να ξέρεις τι κάνει. Είναι παιδί ακόμα, δεν θέλω να φοβηθεί. Μα για να το σκληραγωγήσω θα το κάνω. Γιατί παρά είναι λαπάς. Και να τον βάλω να καταλάβει ότι όποιος δεν κοιτάει τη δουλειά του, αυτά παθαίνει. Άντε σώνει τώρα η κουβέντα. Πήγε να τον φωνάξεις γιατί ξεκινάει η συνέντευξη. Για δες που την παίζει. Στην ΕΡΤ ή στην ΙΕΝΕΤ. Αλλά μάλλον στην ΙΕΝΕΤ που είναι το κανάλι του στρατού. Έτοιμοι όλοι. Κάμερα στη θέση σου. Ήχος έτοιμος. Φώτα on. Σιγά καλέ, μας τύφλωσες. Τίτλοι σε 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε γύρισμα. Καν! Πού είναι η παρουσιάστρια ρε παιδιά. Ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή που ανέφηκα αυτή τη θέση στην τράπεζα. Μια χαρά βλέπουνα τώρα. Πού ήσουν εσύ, χρυσό μου. Θες και καριέρα, τρομάρα σου. Και πού σε. Χαμογέλα λίγο ώστε να πληρώνεσαι καλά. Πάμε πάλι. Τίτλοι σε 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε γύρισμα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μόλις 2 εβδομάδες έχουν περάσει από εκείνη τη δύσκολη νύχτα της 17ης του Νοέμβρη. Σήμερα έχουμε μαζί μας στον έφεδρο στρατιώτη Ανδρέα Σκοροφύλακα, που ήταν οδηγός φτάν που γκρέμισε το γελόφωτο του Πολυτεχνείου πριν από 1 εβδομάδα περίπου και με αυτοξυσία βοήθησε στους μερικέλους του Πολυτεχνείου από τα ταυστία στοιχεία που είχαν κάνει παράνομα κατάρριξη. Ανδρέα, πριν τη δουλειά νύχτα, πόσο καιρό ήσουν στο στρατό? Στον στρατό είχα 10 μήνες. Ήμουνα εκπαιδευτής στο κέντρο του εθρακισμένου στο Κουδί. Οι μαυροσκούφιδες τότε ήταν σώμα επίλεκτο. Ποιο ήταν το κλίμα όταν άρχισαν οι ταραχές? Μόλις άρχισαν οι ταραχές, μπήκαμε στη φυλακή. Οι κομμουνιστές καίνε την Αθήνα μας λέγανε και εμείς τους πιστεύαμε. Και θυμάμαι στο στρατό είχαν κάτι ραδιοφωνάκια και ακούγανε στα κρυφά του σταθμού του Πολυτεχνείου. Πάλι από μου για να καλοπεράσετε, λέγαμε. Ο κόσμος έξω από το Πολυτεχνείο, πώς αντιδρούσε? Θυμάμαι ο κόσμος μας φώναζε «Είμαστε αδέρφια, είμαστε αδέρφια». Σαν χλαμάρες, εγώ ήθελα να τους φάω. Τους έβλεπα σαν παράσιτα. Πότε λάβετε την διαταγή να πάτε στο Πολυτεχνείο? Στις 16 Νοεμβρίου έλαβα διαταγή να πηγήσω το 1/15 τάξης που θα έβγαλε μέσα στο Πολυτεχνείο. Στις 17 Νοεμβρίου και στις 3 το πρωί, ο μεγάλος προβολέας κόβει την πύλη. Μιλήστε μας τι συνέβη τότε. Εγγελό πρωτεύησε αμέσως. Κάποιοι ήταν σοριασμένοι κάτω, ακίνητοι. Δεν ξέρω αν ήταν ειλικρινή. Δεν στάθηκα να δω. Κάποια στιγμή θυμάμαι ένας φοιτητής έτρεξε κατά πάνω μου και μου φώναξε. Και τι κατάλαβες τώρα που μπήκες? Έβγαλα το πιστόλι και προτάσσοντας του είπα «Θα σε καθαρίσω!» Αυτός ο φοιτητής δεν ξέρει πόσο τυχερός ήταν εκείνη τη στιγμή. Αν έλεγε μία κουβέντα ακόμα θα τον σκότωνα.
Τέτοιος είμαι και δεν μετανιώνω. Έκανα το χρέος μου και προστάτευσα την πατρίδα μου. Πείτε μας, ποια είναι η διατομική αντιμετώπιση απέναντι από τους συντρόφους του στράφου μας που μισθούν. Σας αντιμετώπιζαν με δέος, φαντάζομαι. Όταν γύρισα στο κουδί, έγινα δεκτός με ζητοκραυγές. Είχα γίνει ήρωας. Οι στρατιωτικοί μου έδιναν συγχαρητήρια. Αισθανόμουν ότι ήμουν κάποιος, ότι έκανα κάτι καλό, κάτι μεγάλο. Είχα γίνει ο ήρωας που κατέστρεψε τους εχθρούς της πατρίδας. Τα παλιοκουμούνια, όπως λέγαμε. Και πρέπει να διευθυνθεί μας. Σας ευχαριστώ πολύ για μια τόσο ουσιαστική και ειλικρινή συνέντευξη. Ήταν τιμή μου να πάρω συνέντευξη από έναν τόσο σημαντικό πρόσωπο σαν εσάς. Τώρα, Λευτέρη, κατάλαβες ποιοι είναι οι καλοί και οι κακοί σε αυτή την υπόθεση. Τι σημαίνει να είσαι στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Ναι, πατέρα, τα ξεκαθάρισα. Πώς πέρασαν έτσι 30 βραδιά χρόνια. 1973. Βρεθήκαμε χωρίς να το καταλάβουμε. Στο 2003. Μικρός Λευτέρης, μικρός Φρανκ, μεγάλος Λευτέρης. Με λένε Λευτέρη. Εγώ είμαι ο Λευτέρης. Ο μπαμπάς μου είναι αστυνομικός, τίμιος και ηθικός. Τον θαυμάζω. Δεν με νιώσα και αυτό να μεγαλώσω. Ο πατέρας μου είναι ο βασανιστής Χούντας. Θέλω να με ηθάνομαι. Δεν θέλω σε τίποτα να το έχω μοιάσει. Ο μπαμπάς μου είναι πατριώτης. Είναι ήρωας. Ο πατέρας μου είναι ένα κάθαρμα. Ένα τέρας. Εγώ η σπορά του. Βρισκόμαστε 30 χρόνια από την εξέλιξη του Πολυτεχνείου. Οι άνθρωποι συνεχίζουν να λένε σε ό,τι είναι Έλληνες. Το παρελθόν ενός ανθρώπου δεν αλλάζει. Είναι δυνατόν στη ζωή ενός ανθρώπου να αλλάξει το παρελθόν του. Στην περίπτωση πάντω του Λευτέρη έγινε το αδιανόητο. Το παρελθόν του άλλαξε με οδυνηρό τρόπο σε μία μόνο στιγμή. Με μία μόνο αποκάλυψη. Το μεγάλο ερώτημα είναι, δεν το μουτζί ένα παρελθόν, το οποίο μόλις άλλαξε ή για να ακριβολογούμε, μόλις διαγράφηκε. Έλα ρε Λευτέρη, γιατί δεν απαντάς στο τηλέφωνο που λες. Το είχα στο απόρριτο. Τι με ήθελες, έγινε κάτι. Ο πατέρας και η μάνα είναι καλά. Μια χαρά είναι αυτή. Ανάγκη που έχουνε. Πίστεψέ με, καμία ανάγκη δεν έχουν αυτοί. Ω, πάρε εσύ. Λίγα σε θύμισε, γιατί είσαι αναπαυμένη. Να σου πω, έχει τηλεόραση εκεί που είσαι. Ναι, τη δουλειά είναι. Έχουμε μια τηλεόραση, αλλά είναι πάντα κλειστή. Κανείς δεν βλέπει ποτέ. Άνοιξε την και βάλει στην Ερτένα. Τι ξέρεις την εκπομπή του Βασιλόπουλου, τη μηχανή του χρόνου. Την παίζει τώρα. Βάλε να του δεις. Τρελάθηκες, αδερφή. Τι μου λες να δω τηλεόραση. Είπες τη δουλειά σου, είπα. Αν τρελάθηκα, λέει, κοντεύει να μου στρίψει. Βάλε να δεις την εκπομπή. Να τρελαθείς και εσύ και μιλάμε μετά. Ωραία, δεν πας καλά μου φαίνεται. Σε παρακαλώ, βάλε τη ρημά την εκπομπή, δεν αντέχω άλλο. Τι έγινε. Έπαθες κάτι να νησί σου εργατή. Κοίτα ρε την τρελή την αδερφή μου. Βιάσανε οι αριστερές με πεποιήσεις και με βάζει να δω την εκπομπή με τους κομμουνιστές. Τέλος πάντων.
κάνουν οι πατέρες και είναι και παραγωνιάς. Εικονικές εκτελέσεις, βιασμοί, μαστιγώματα, ηλεκτροσόκ, φάλαγγα, το μαρτύριο της σταγόνας. Δεν πρόκειται για μεσαιωνικές πρακτικές, αλλά για βασανιστήρια που εφάρμοσε συστηματικά η ελληνική χούντα. Όσοι θεωρούνταν ανύποπτοι, συλλαμβάνονται και όσοι αρνούνταν να μιλήσουν, βασανίζονται. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία, από το 1967 έως και το 1974, συλλήφθησαν περισσότερα από 70.000 άτομα. Για πολλούς από αυτούς, ο ψυχολογικός πόλεμος, ο εγκλισμός και οι πολλοί ώρες ανακρίτησης ήταν μόνο η αρχή. Το πιο διαβόητο κολαστήριο βρισκόταν στην οδό Μπουμπουλίνας 18. Οι κραυγές και τα πομπικά που αντικούσαν από την ταράτσα του κτηρίου με τον αριθμό 18 ήταν καθημερινό φαινόμενο. Τα ονόματα των βασανιστών της Χούντας που συνελήφθησαν από την ελληνική δικαιοσύνη μετά την πτώση της Χούντας είναι τα παρακάτω. Αμάν. Όχι, άλλη μου, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, θέλω να είναι στην ανημία. Όχι, όχι. Τα είδες σαν ενθυλίκια μας. Κάτσε ρε εσύ. Μπορεί να είναι σου μία. Δεν μπορεί να είναι ο πατέρας μας. Αυτό το ξέρουμε τι άνθρωπος είναι. Άστα Λευτέρη, δεν την είδες από την αρχή την εκπομπή. Είπαν γεννηθείς το 1920 με τον βαθμό του αστυνόμου Α της Ασφάλειας Αθηνών. Αυτός είναι Λευτέρη, ο πατέρας μας είναι. Ρε εσύ Λευτέρη. Λες να το είδα κι άλλη την εκπομπή και να μας αναγνώρισαν. Με τι μούτρα θα κυκλοφορούμε τώρα, τι λες. Λευτέρη, σου μιλάω. Αυτό είναι το μόνο που σε ενδιαφέρει εσένα. Τι θα πει ο ένας κι ο άλλος, τι θα πει ο κόσμος. Γιατί? Αυτό έχει τώρα σημασία. Γιατί το θεωρείς λίγο, εσένα δεν σε ενδιαφέρει δηλαδή. Βρισκόμαστε λίγες μόνο εβδομάδες από εκείνη τη μοιραία νύχτα που ο Λευτέρης έμαθε από την τηλεόραση ότι ο πατέρας του ήταν ένας από τους μεγαλύτερους βασανιστές της Χούντας. Ο Λευτέρης είναι σε άθλια ψυχολογική κατάσταση, σκιά του εαυτού του. Η γυναίκα του προσπαθεί να τον βοηθήσει. Και το χειρότερο είναι, είχε άλλη εικόνα στην πραγματική του ζωή. Και αυτό με τρελαίνει. Πώς γίνεται τη μέρα να το ακούσει το βράδυ τέρας. Η αδερφή μου λέει καλός πατέρας, αφού δεν μας είπες ποτέ τίποτα. Βέβαια, τώρα που το σκέφτομαι, καλός πατέρας ήταν μόνο σαν πράξεις πραγμάτων. Όμως από τη σχέση μου αυτή που ήταν ήμουν μικρός, δεν έχουν να θυμάμαι και πολλά πράγματα. Λευτέρη μου, δεν μπορώ να σε βλέπω άλλο να υποφέρεις. Δεν τρως, δεν κοιμάσαι, δεν μιλάς. Έχεις να μιλήσει με τον γιο σου μία εβδομάδα. Δεν μπορούμε να καθόμαστε με σταυρωμένα το τελευταίο νέο που θα περάσει μόνο του. Και τι θες να κάνω, η γυναίκα, αφού βλέπω δεν υπάρχει άλλη διέξοδος. Δεν μπορείς να με καταλάβεις. Αγάπη μου, μπορώ να σε καταλάβω. Είναι τεράστιο το σοκ. Σου ανατράπηκαν όλα αυτά που ήξερες. Οποιοςδήποτε στη θέση σου θα ένιωθε το ίδιο. Ωραία. Και τι θες να κάνω. Δεν νομίζω ότι μπορεί κανείς να αντιμετωπίσει μόνος του μια τέτοια τραγωδία. Γιατί περί τραγωδίας πρόκειται να μαθαίνεις ότι ο πατέρας σου έκανε αυτά τα έσχη. Ωραία, ναι, είναι γνωστά αυτά. Σογιαδάφτα. Τι κάνουμε τώρα. Πρέπει να στήσεις βοήθεια. Από ποιον. Λες και υπάρχει άτομος που μπορεί να με βοηθήσει. Υπάρχει. Βοηθικός. Για μια στιγμή. Δεν νομίζω να μιλήσει κανέναν θελογιατρό. Ψυχολόγοι λέγονται οι άνθρωποι. Εγώ σε θελογιατρό δεν πάω. Έλεος, είμαστε το 2003. Τι από
κάτι. Αλλά θέλω να μου πατήσει την ειλικρίνεια. Το παιδί ενός τέρατος είναι και αυτό τέρας. Το παιδί ενός πατράγματος κρύβει και αυτό μέσα σε ένα κάθισμα. Λευτέρη, θα μου πεις αν έχω στην τέρας. Απαντήστε μου, σας παρακαλώ, απαντήστε μου. Τι να δεν πάλι, είμαι και εγώ τέρας. Δηλαδή θεωρείς ότι ο πατέρας είναι τέρας. Ναι, από μόνο που τέρασαν. Όπως το έλεγα σαν ηθές Λούκας. Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό που θέλετε να μάθετε. Ο πατέρας δεν είναι βασανιστής Χούντας. Να τον πάει ο διάολος. Δεν με απαντήσει ακόμα στην ερώτησή μου. Συγχαίρω το που κάνετε. Το παιδί ενός τέρατος είναι και αυτό τέρας. Θα σου ρωτήσω κάπως αλλιώς. Εσύ τι ξέρεις ότι είσαι τέρας. Έχεις κάνει κάτι που αποδεικνύει. Όχι, αλλά μόνο ότι πλέον στέμα. Είναι παιδί μου που μπορεί να και που να πάρει ο διάολος. Τι νομίζετε για τον πατέρα μου, καμία ένστηση. Είχε το πακέτο. Καλός οικογενειάρχης, νοικοκύρης, καλός σύζυγος και καλός πατέρας, καλός χριστιανός, εθνικό, πατριώτης, δουλειά σπίτι, σπίτι δουλειά. Όμως δεν έχουν και πέρα πράγματα. Είναι ανάμεσά μας. Όχι με ρωτάτε να έχουμε δείξεις. Και την ώρα όχι δεν έχω, αλλά δεν ξέρω εγώ τι θα γίνει αύριο. Μπορεί να μου την βαρέσει και να αρχίσω να... Τι να Λευτέρη. Ο πατέρας μου δεν το άρεσε έτσι μια μέρα. Πολλές αυτές από πρώτες πράξεις τις έκανε κατά εξακολούθηση και τελώς φύγα. Πιστεύοντας μάλιστα ότι είναι ξέφρενες πράξεις. Εσύ Λευτέρη πιστεύεις ότι η βασανιστή είναι ξέφρενες πράξεις. Τι πράγμα? Ναι, έχετε δίκιο. Δεν το πιστεύω, όχι. Λευτέρη μου αναφέρει στην προηγούμενη μας συνομιλία ότι το τελευταίο διάστημα έτσι απομακρυνθεί λίγο με τον γιο σου. Το μέλλον σου στην κακή σου διάθεση το τελευταίο διάστημα. Αναρωτιέμαι όμως, μήπως εγώ να σου φέρει. Το να μου φέρω. Ναι, τώρα που το σκέφτομαι έχετε δίκιο. Δεν ήθελα να έχω λαβάρει τόσο μαζί μου. Γιατί όμως το πατέρα σου. Μα πιστεύω ότι το μουλίνο, ότι θα κληρονομήσω ό,τι μου κληρονόμησε, εμένα δεν μπορεί ο πατέρας. Είπες πίστευα. Άρα τώρα είπατε να πιστεύεις. Δεν ξέρω. Ίσως. Θα δούμε. Αυτό μόνο είναι πολύ περισμένα μέσα μου. Όλα αυτά τα χρόνια σαν μια ψευδή πραγματικότητα. Τώρα όλα ανατράφηκαν. Όχι όλα, Λευτέρη. Μόνο να σου αφορούν την πατρική σου αγώνα. Η δική σου οικογένεια, η τωρινή, είναι κάτι τελείως. Τι άλλο θα τους πετύχεις. Έχω όμως και μια άλλη ερώτηση. Εσύ νιώθεις κάποια ευθύνη για όλα όσα κάνει ο πατέρας σου. Ευθύνη. Όχι, γιατί να νιώσω ευθύνη για τα δικά προβλήματα. Άρα λίγο τι πάνω σου. Πώς το λέω καλύτερα. Υπάρχει κάτι. Νομίζω ότι έπρεπε να τον είχα ανακαλύψει νωρίτερα την κάθε μέρα. Για να τον είχα βγει από τη ζωή μου. Έπρεπε να τον είχα τιμωρήσει με την απέχθειά μου. Ήταν σαν να εξηγιώσει ο γιος που βασάνιζε. Οι παπέρατε του γιος που βασάνιζε. Τώρα πια είναι αργά. Είναι ιδέες για άλλους που λυπάμαι. Δεν έχει νόημα να το ξέρω τι έχει κάνει. Λοιπόν, ο χρόνος μας τελείωσε. Σήμερα θεωρώ πως θα πολύ σημαντικά η θεραπεία σου. Θα δούμε. Γεια σας. Καλό απόγευμα. Και νομίζει δηλαδή ότι ο Αντρέας Λεντάκης θα σου τους δώσει. Θα σε διώξει με τις κλωτσές γράμμα τους ποιος είσαι.
δεν θα του πω ποιος είμαι φυσικά. Τι θα του πεις? Γεια σας, πίτα. Θα έχω σκεφτεί όλα. Θα του παρουσιαστώ ως δημοσιογράφος. Με άλλο όνομα φυσικά, έτσι. Α, εσύ έχεις τρελαθεί τελείως. Πρόσεξε κακομοίρη, μην καταλάβει ποιος είσαι και βγει και σε κράξει στο Πανελλήνιο. Γιατί δεν το έχουν και βουλευτής. Κανόνισε να ξανακουστεί το όνομά μας και αργείται κόκκινο. Αλλά ήθελα να ξέρα. Τίποτα άλλο δεν σε ενδιαφέρει εσένα, παρά μόνο να μην αμαυρωθεί η εικόνα σου. Γιατί το θεωρείς λίγο, εσένα δεν σε ενδιαφέρει δηλαδή. Τέλος πάντων, μήπως ακριβώς θα εκμέσεις από εκείνο πληροφορίες για τον πατέρα μας? Θα του πω ότι η εφημερίδα στην οποία γράφω ετοιμάζει ένα αφιέρωμα για τη δράση και την αντίστοιχη του καταξικούντας για να τον τιμήσει. Ξέρω τι θα το κάνω, θα είναι και κάποιες για τα βασανιστέα που υπέσαι στην οδό του Βουλίνα στην ασφάλεια. Έτσι θα τον κάνω ανοιχτή και να μας μιλήσει για τον πατέρα μας. Τι να σου πω, ελπίζω μόνο να ξέρεις τι κάνεις. Αλλιώς μας βλέπω στα κανάλια και στα ματαλάκια. Ο Λευτέρης είναι συγκλονισμένος. Απέναντί του έχει το πιο γνωστό θύμα που έχει βασανιστεί από τα χέρια του πατέρα του, τον Ανδρέα Λεντάκη. Τον κατακλείζουν δεκάδες συναισθήματα, όλα αρνητικά. Αλλά πρέπει να είναι προσεκτικός για να μην φανερωθεί πραγματική του ταυτότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις απαντήσεις που μου έχετε δώσει μέχρι τώρα. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Δεν με κουράζετε καθόλου. Ίσα ίσα. Μεγάλη μου χαρά είναι. Μια τελευταία ερώτηση από εσάς. Πιστεύω πιο δύσκολη. Ξέρετε, δεν θέλω με τίποτα να σας φέρω σε δύσκολη θέση. Παρακαλώ, πείτε. Θα ήθελα, αν σε ξύπνω εγώ στις μνήμες, να μου μιλήσει για την οδό του Βουλίνας. Για τις ανακρίσεις και τα βασανιστήρια θέλετε να μάθω. Να σας μιλήσω. Καλό μου κάνει, ξέρετε. Το λένε φυσικοί. Να μιλάμε για τα τραύματά μου. Για να σας πω την αλήθεια, προσπάθησα πολύ να τα ξεχάσω όλα αυτά. Αλλά ήταν άστο. Ξύπναγα μέσα στη νύχτα με πιάντε. Έβλεπα στον ύπνο μου ξανά και ξανά την εικονική εκτέλεση ενός φουντικού. Είχα συνέχεια κρίση πανικού. Αναγκάστηκα να πάω στον ψυχολόγο. Και ευτυχώς που το έκανα δηλαδή. Βέβαια, υπήρξε και ένα καλό από την οδό. Ξέρω θα μου πείτε, την γνωριμιά σας με τον Μίχο Βορράδη. Ναι, η γνωριμία που μετά έγινε φιλία μου άλλαξε τη ζωή. Και δεν το λέω επειδή ο Μίχης έγραψε ολόκληρο δίσκο στη μνήμη. Ναι, τα θεωρείτε το Ανδρέα. Όλοι το ξέρουν αυτό το δίσκο. Ποιος δεν έχει τραγουδίσει στο σφαγείο ή το είμαστε δύο, είμαστε τρεις. Ναι, με το Μίχη ήμασταν στα διπλανά κελιά. 140 μέρες στα κρατητήρια στην οδό του Βουλίνας. Όταν γύρναγα από το κομματιάκι στην ταράτσα, μετά τις ανακρίσεις και τους ξυλοδαρμούς, αν δεν ήταν ο Μίχης, θα είχα τρελαθεί, θα είχα σπάσει και θα είχα ομολογήσει. Ναι, ξέρω, όπως λέει το τραγούδι, τάξα κι εγώ, τάξα κι εσύ. Ναι, επικοινωνούσαμε με χτυπήματα στον τοίχο. Το τάκ-τάκ στον τοίχο. Σήμερα ότι είμαι ακόμα εδώ. Την παστάω γερά, κρατάω γερά. Και παίρναμε κουράγιο ένας από τον άλλο. Και τι γνώμη έχετε σήμερα για τους ανθρώπους που τότε άνοιγαν? Στα συστήματα να έχουν εικονικές εκτελέσεις. Ποιους εννοείτε? Τους ασφαλίτες που εκτελούσαν κάποιες καταγές ή τους γαλονάδες που τους έλεγαν? Τους ασφαλίτες που τους εκτελούσαν. Όπως έχω πει και σε προηγούμενες συνεντεύξεις, δεν ξεχνούμε αλλά συγχωρούμε. Η δημοκρατία δεν είναι ποτέ εκδικητική. Αλλιώς δεν πρόκειται για δημοκρατία. Δηλαδή τι μου λέτε, ότι έτσι απλά τους συγχωρείτε? Ξέρω ότι πολλοί θα ενοχληθούν με αυτό που σου λέω. Αλλά μην διανοηθεί κανείς να μου την πέσει ως αντιστασιακός ή αριστερός. Εάν είχαν κάνει αληθινά αντίσταση η μισή από όσους πάσαν τους αντιστασιακούς, η δικτατορία δεν θα είχε δείξει ούτε 7 μέρες. Όχι 7 χρόνια. Τέρμα πια με τις υποκρισίες και τις τζάμπα αντιστασιακούς. Τι με κοιτάτε με το στόμα, αλήθεια? Σε όλες το για να καταλάβω. Τους ασφαλίτες τους συγχωρείτε γιατί απλά τους εκτελούσαν εντολές. Επειδή δηλαδή πήγαν η δικιά του των βασανιστήριων σας. Όχι, δεν είναι αυτό. Ευθύνη καταλογίζω και σε αυτό. Δεν μπορείς να λες δεν φταίω εγώ άλλοι δίνουν τις εντολές. Βέβαια, μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης δίνω στα μεγάλα κεφάλια, στις συνταγματάρχες. Αλλά όλοι έχουν το μερίδιο της ευθύνης. Εγώ όμως σε έχω συγχωρήσει όλοι. Και τους συνταγματάρχες και τους ασφαλίτες που μας κάνουν. Αλλά προσέξτε τούτο.
Δεν έχω ξεχάσει. Γιατί όμως με κοιτάτε σαν να είδατε φάντασμα, μάλλον σας εφηβείασα για να απαντήσω. Μόνο το πως ναι. Σίγουρα θα αναρωτιέστε πού τη βρίσκω τόση ανωτερότητα να συγχωρέσω τους παραλίγο δολοφόνους. Δεν θέλει όμως ανωτερότητα να συγχωρέσει έναν άλλον άνθρωπο. Το κάνεις για σένα. Για να βρεις γαλήνη μέσα σου και να μπορέσεις να συνεχίσεις. Η συγχώρεση για μένα σημαίνει ότι αντέχω το τραύμα. Το μίσος δεν είναι καλό συνοδικό στη ζωή. Σε κρατάει πίσω. Μια τελευταία ερώτηση που θα σας κάνω. Βεβαίως. Αν είχατε εδώ μπροστά σας το παιδί ενός του βασανιστές σας, τι θα του λέγατε για τον πατέρα του? Θα του έλεγα ότι δεν φταίει σε τίποτα το παιδί αυτό για τις εφέσιτες πράξεις του πατέρα του. Και θα του τόνιζα ότι ο καθένας χαράζει το δικό του μονοπάτι στη ζωή αυτή. Και αν αυτό το παιδί ένιωθε τροπή και μίσος με τον πατέρα του, τι θα του λέγατε τότε? Νομίζω ότι δεν έχω δώσει ήδη αυτή την απάντηση. Θα του έλεγα να το συγχωρέσει για να βρει καλή του μέσα. Αλλά να μην ξεχάσει. Και τη μνήμη αυτή θα την κάνει αυτοπιά. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη δύναμη από το να απαντάς να πας αυτοπιά με αυτοπιά. Και όπως κάπου έχω διαβάσει, αλλά δεν θυμάμαι. Το πιο δυνατό φως είναι αυτό που μπαίνει από τις νογμές μας. Στον δρόμο της εξηλαίωσης και της λύτρωσης, ο Ελευθέρης αρέσκεται να βάζει δύσκολα στον πατέρα. Έχει μια σατανική ιδέα. Θέλει να τον κάνει να πληρώσει με το ίδιο βάσμα. Πατέρα, το θυμάσαι και ο φύλακας. Όχι. Ποιος είναι? Δεν θυμάσαι τον Αντρέα του φύλακα, που ήταν ο οδηγός του τάγκ που γκρέμισε τη από το Πολυτεχνείο με τα Σαμέρ του 1973. Α, ναι, ναι. Το θυμάμαι. Αυτός ήταν πατριώτης με επικεφαλαίο όλους τους ακλαμάρες. Γιατί με ρωτάς? Θα σου πω ότι νομίζω ότι θα χαρίσει. Θυμάσαι μήπως τη συνέντευξη που είχε δώσει πριν από χρόνια, που είχαμε κάτσει όλοι μαζί με τη μάνα και την είχαμε λέει. Δεν ξεχνάω τέτοια συνέντευξη. Αυτός ήταν ελεβένταρος. Τρισεροτόπος. Λοιπόν, ο σκευοφύλακας έδωσε πρόσφατα μια δεύτερη συνέντευξη στο ΜΕΚ για τη συμπλήρωση 30 χρόνων του Πολυτεχνείου. Δεν την βάλαμε να το δούμε. Να πούμε και τα παλιά. Και το ρωτάς. Αλλά γρήγορα. Άντε, να δούμε και έναν πατριώτη για μια άλλη τηλεόραση. Έτοιμοι όλοι. Καλή κάμερα. Μην τρέμεις λες και γυρίζουμε σεισμό. Ήχος έτοιμος. Φώτα on. Καλή παρουσιάστρια. Βγάλε αυτό το φουλάρι που φοράς. Πού νομίζεις ότι εμφανίζεσαι? Στη σχολική παράσταση. Τίτλοι σε 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε γύρισμα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σήμερα, 30 ολόκληρα χρόνια έχουν περάσει από εκείνη τη τραγική νύχτα της 17ης Νοέμβρη του 1973. Έχουμε μαζί μας τον κύριο πολίτη Ανδρέα Σκοροφύλακα, που ήταν οδηγός ΤΑΝ, που γκρέμισε την ιδιότητα του Πολυτεχνείου την τραγική νύχτα εκείνη. Κύριε Σκοροφύλακα, πείτε μας την ιστορία. Τότε αισθανόμουν ότι έκανα κάτι καλό, κάτι μεγάλο. Αυτά μου έλεγαν, αυτά πίστευα. Ούτε μια εφημερίδα δεν είχα διαβάσει μέχρι τότε. Ντρέπομαι για αυτό που ήμουν, για αυτό που έκανα. Στη θέση μου βέβαια δεν μπορούσα να βρεθεί κανένας. Θα ήταν στρατιώτης ήμουν άλλωστε. Δεν μου απαλλάσσω το σκοπό. Στη συνέχεια έγινε πια τη ζωή μου. Πείτε μας μια άγνωστη πτυχή από τη νύχτα εκείνη, του 1973.
θυμάμαι οι φοιτητές έγιναν μέσα στο κάμπ τσιγάρα και ό,τι γνωρίστηκαν μεταξύ τους. Όταν γυρίσαμε στο βουλί, τώρα με μοιάζει να είναι περίπτερο. Όσο σκέφτομαι ότι οι φοιτητές μας έδιναν τσιγάρα και ό,τι γνωρίστηκαν μαζί τους, και μετά πήγαμε και τους κάναμε, δεν μπορώ να το συγχωρήσω αυτό το πράγμα στον εαυτό μου. Σήμερα σκέφτομαι ότι πήγα και έκανα. Πείτε μας, πότε άρχισε να πλύνεις την πίστη σας πως ό,τι κάνεις στο Πολυτεχνείο ήταν για καλό σκοπό? Πότε άρχισαν οι αμφιβολίες? Μόλις μία εβδομάδα μετά το Πολυτεχνείο, στις 25 Νοεμβρίου, ο Ιωαννίδης ανέτρεψε τον Παπαδόπουλο με νέα δικτατορία. Τότε μέσα μου κάτι άλλαξε. Αυτοί που παρουσίασαν τον Παπαδόπουλο σαν Θεό, τώρα τον έβριζαν. Μα είναι τόσο πουλημένοι όλοι τους. Αυτοί πάνε όπου φυσάει ο βοριάς. Πουλημένα το Μάρια. Πώς είναι η ζωή σας στα χρόνια που σπουδάζετε? Έχω μια έντονη ζωή. Σπίτι, δουλειά, δουλειά, σπίτι. Ποτέ δεν μιλάω για το Πολυτεχνείο. Δεν αισθάνομαι να μην ευθύνη. Μόνο μια φορά το κορμό με έπαιζε τις σπουδές. Στη δουλειά πριν χρόνια κάποιος άκουσε πώς με λένε και ρώτησε αν έχω καμία σχέση με τον πορτάκι του Πολυτεχνείου. Ξάδελφός μου είναι μακρινός, σκοτώθηκε σε τροχαίο. Είμαι ένας άνθρωπος που δεν υπήρξε ποτέ 20 χρόνια. Ο έφεδρος στρατιώτης Ανδρέας Γεωφύλακας σκοτώθηκε σε τροχαίο. Η οικογένειά σου, οι φίλοι σας γνωρίζουν ότι εσείς ήσταν ο οδηγός του τάμου, του γκρε που έριξε το Πολυτεχνείο? Δεν το ξέρω ακόμα. Μόνο στην γυναίκα μου το έχω πει. Στα παιδιά μου δεν το έχω πει. Η εποχή που κατά πόσο έχουν αλλάξει σήμερα? Ξέρετε πότε άρχισε να ακούσουν τα 180 μοίρες? Όταν μετά το στρατό έπρεπε να δουλέψουμε με ροκάματο. Εργάτης κατάλαβα ότι δεν μου ποτέ διαιτήματα με το πληρώνω. Εμένα που μου έμαθαν να μισώ τους κομμουνιστές, ψήφισα 2 φορές αριστερά. Ποια θα είναι για εσάς μια πράξη εξηλαίωσης, αφού είναι φανερό ότι έχετε μετανιώσει? Ιστορίες επίσης μου βάζουν. Θα σας πω, δεν έχω ξεχάσει ακόμα την ιεραρχή της γήτρια, κυρία Πέτρη Τριχοπούλου. Είναι σήμερα καθηγήτρια του Πανεπιστημίου Αθηνών. Όλα αυτά τα χρόνια ήθελα να πάω να τη δω, να της πω. Θα σταματούσα. Τα λόγια δεν σβήνουν τις πράξεις. Θα θέλετε να δείτε κάτι στους ανθρώπους που τότε αντιστάθηκαν στην Κούβα? Τους ανθρώπους που αντιστάθηκαν στην Κούντα, θα ήθελα να τους πω πως είχαν μεγάλη ψυχή, πως ήταν παλικάρια. Θα ήθελα να τους ζητήσω μια μεγάλη συγγνώμη. Και μια τελευταία ερώτηση, κύριε Σιωπούλου. Ποια είναι η άποψή σας για τους σκοτεινούς και τους φασίστες σήμερα? Βλέπω που κάποτε ήμουν ένας πόλος. Σας ευχαριστούμε πολύ για μια επιπλέον συνέντευξη. Κάποιοι άνθρωποι έχουν γενναία καρδιά να περνούν στη σωστή πλευρά της ιστορίας και ας δεν έχει κάτι λάθος. Καλό πράγμα με τα νέα δεν νομίζεις. Η συνεδρία του Ελευθέρη για τον ψυχολόγο συνεχίζεται. Και θα πάω τους και τα κάτω τους. Κυρίως όμως για τα βατωμένα νερά τους. Συνεδρία όμως που ακολουθεί. Σκαλυπώνουμε όμως την μέρα του Ελευθέρη και περίπτωση γίνεται εύκολος. Και πες μου, πώς έχεις σήμερα μιλάς με τον πατέρα σου? Βασικά για λύπηση. Ένα γεροντάκι που το πες ακόμα ταΐς. Τα έχει και ψιλοχαμένα, ποτέ δεν κρατάω καφέτε. Εδώ και καιρό έχω κλείσει το περιφερειακό του εξτρέψω. Γιατί με την άνοια δεν ξέρεις ποτέ τι γίνεται. Ποτέ μου ήρθε τη συνάντηση του Μαζαβέλετάκη, σου είπε πως έχεις συγχωρέσει όλους τους που το βασάνισαν και πως όλα έχει βρει την καλή ιστορία. Τότε που θέλω να ρωτήσω εγώ εσένα τις εξής. Εσύ πώς νιώθεις απέναντι στον πατέρα σου, τον έχεις συγχωρέσει? Προσπαθώ, αλλά δεν είναι εύκολο. Μπορεί ο Λιτάκης να είναι πιο άνετος όμως, δεν ξέρω. Θέλω να μου πεις πώς ήταν η σχέση που ήταν με τον μικρό σου. Δεν ξέρω. Δεν είχαμε και πολλά. Έχεις να είχατε.
καλιέρες και... ούτε μια καλιέρα δεν θα μου γίνει. Κάνα 2 φορές θυμάμαι να μου έκανε ένα μηχανό πάτη-πάτη στη πλάτη, μέχρι εκεί. Όπως τότε που πέρασα στο πανεπιστήμιο. Σε περίπτωση όταν ήταν κάτι καλό, θα κάνεις μια δουλειά. Ναι, αλλά καλύτερα να μην το έκανα. Δεν ήταν ποτέ αυτό που έκανα. Βέβαια, ας πούμε, δεν πήγες καλά στα μαθήματα, αλλά και με το 17 στα μαθηματικά είναι απαράδεκτο. Ναι, συνέχεια. Δεν έκανε για λόγο. Η φιλοσοφία της μας σημαίνει σε μία πρόταση που την επαναλάβαινε συνεχώς. Μου έλεγε: το χειρότερο που μπορεί να γίνει κάποιος στη ζωή είναι κλέφτης, πλούτος και κομμουνιστής. Μου έλεγε: πώς αν έκανα μία με αυτές τις ανάσχημες αμαρτίες, θα έπαιρνα με την ζωή. Και θα είχα αποφασίσει τη τιμή του. Την άκουσα πάνω από την οικογένειά του. Έτσι έγινε. Ναι, πολύ, αλλά τώρα συνειδητοποιώ ότι δεν ήταν προβλημός, αλλά φόβος. Κυριολεκτικά το μέτραγα. Έτρεμα την κουβέλα του, στη ματιά του. Όταν έβγαινε στο σπίτι, ήταν σχεδόν μια μαύρη σκιά. Το πληρώνω σε όλα τα μάτια. Ναι, ναι. Να σου πω ότι με ενδιαφέρει τη μάνα μου. Όχι τη σχέση μαζί της, αλλά αν ήξερε όλα αυτά τα χρόνια ότι κάθε ένα έχει παντρευτεί. Αν ήξερε τι έκανε ο πατέρας μου, όταν έλεγε ότι είχε υπηρεσία. Αποκλείεται να μην ήξερε. Εγώ το κεφάλι μου δεν ξέρω. Ωραία. Ας πούμε ότι ήξερε. Εσύ τι δεν θέλεις να έχει μάθει? Να πάρει τα βιβλία και να φύγει. Να του παρατήσει το κάθαρμα. Δεν θέλεις τόσο εύκολο. Μιλάμε για μια ημέρα που δεν δούλευε. Μιλάμε για το κρέας στο 60. Δηλαδή, εσύ δεν θέλεις εύκολο υπόθεση. Α, οκ. Οπότε προτίμησε να κάνει την πάπια και να κοιμάται δίπλα σε ένα τέρα γιατί η ζωή ήταν δύσκολη. Όχι, δεν του ασχολώ. Δεν ξέρω, πολύ καλά. Εγώ έχω ένα παιδί που να πάρει ο διάολος. Προχτές έχεις θέση. Τι θέλετε να σου πω για το μου? Για τη σχέση σου μαζί του, πώς θα την χαρακτηρίζεις? Φυσιολογική δεν τη χαρακτηρίζω. Έχω τεράστια δυναμία. Και πόσες δουλειές έχεις να δυνάμει? Να πω την αλήθεια. Δεν έχω λιγάκι καλοφασμένο. Κάνω όλα τα κατήρια ή είναι και λιγάκι ενευτικός με το όρια του καθόλου. Είναι να φωνάζει βέβαια. Έχεις και ποτέ δεν το κάνεις αυτό? Γιατί σε όλα αυτά κάνεις τους κανόνες. Ναι, το κάνω εντελώς συνειδητά. Για να μην σκεφτώ ότι ήρθα εγώ από τον δικό μου πατέρα. Από ό,τι καταλαβαίνω όμως πολύ. Το λατρεύω. Πώς ελευθερίζεις αυτούς την αγάπη? Σας είπα πριν. Τι εννοείς? Εννοώ, αν δεν το λες. Αν το παίρνεις τα παιδιά, αν το παίρνεις τα Σας παρακαλώ. Πού το πάτε, σταματήστε. Εγώ δεν είμαι σαν τον πατέρα μου. Με το παιδί. Είναι μέρος της ιστορίας. Μπορείς να επιλέξεις να μην είσαι συνέχεια της ιστορίας, αλλά δεν θέλεις. Ναι. Λέω να είμαι το τέλος της. Και ο μόνος τρόπος για να πιάνει το κάθεμα είναι να το σκοτώσω από είναι. Δεν είναι λόγος αυτό. Λευτέρη! Μη χάνεις τη ζωή σου. Λευτέρη! Ο Λευτέρης έχει μπει στον δρόμο χωρίς επιστροφή. Θέλει να τελειώνει με το τέρας μία και καλή. Δεν μπορεί να περιμένει άλλο πότε θα λειτουργήσει η θεραπεία του ψυχολόγου ή πότε θα γίνει συναισθηματική αναστροφή και θα συγχωρέσει ή πότε θα έχει καθημερινότητα να πάρει αλλού το μυαλό του από εκεί που έχει κολλήσει. Είναι αποφασισμένος να σκοτώσει ο ίδιος το τέρας. Μόνο έτσι πιστεύει ότι μπορεί να βρει καλή. Σαν υπνοτισμένος, ψάχνει την τόπλο του πατέρα. Και το βρίσκει. Τώρα ψάχνει τον πατέρα. Πατέρα, πού είσαι! Πατέρα, γιατί! Πώς είναι τώρα να φοβάσαι! Δεν είναι τόσο ωραίο,
Τόσους ανθρώπους που παίρνουν δεν υποφέρουν. Σήμερα όλοι αυτοί σε δικά σου πατέρα του τρέχει κοινωνία. Οπότε κάτι είναι το ίδιο στο παιδί. Ένοχος! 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 Η ποινή είναι... Τι ποια είναι η ποινή, πατέρα? Είναι... Παπά, γύρισες. Γύρισα. Μα είσαι έτσι, παπά. Κοίτα να μου. Σ' αγαπάω τόσο. Αλήθεια, παπά. Τι με πιστεύεις? Σε πιστεύω και εγώ σ' αγαπάω, να μην ξαναλείψεις. Μου υπόσχεσαι ότι θα με ξαναλείψεις. Στο υπόσχομαι, αγόρι μου. Θα είμαι πάντα εδώ για σένα, δίπλα σου. Και δεν είναι έτσι, παππού. Και σέβεσαι, παπά. Τότε πήγαινε να του πάρει την αγκαλιά και να βρει κανένα φίλι, να το αποδείξει. Τόσο είναι το χέρι από αυτού. Όπως πιστεύουμε με λίγο τους άντρες. Πρόκειται εδώ να θέλει. Μα πού θέλεις? Όχι, αγόρι μου. Έχει να παππούς. Έχει με λιάκι. Ναι, παπά, εσύ και ο παππούς είσαι τελείως διαφορετικοί. Αλήθεια το πιστεύεις, αγόρι μου. Ναι, δεν μοιάζεσαι σε τίποτα, το λέει και η μαμά εδώ. Αγόρι μου, πώς σ' αγαπάω, δεν ξέρεις τι δώρο μου έκανες. Παπά, δεν σου έδωσε κάτι. Τώρα δεν είσαι ξέρω. Έβαλες ξανά το μέλλον μου σε λειτουργία. Και σταματήσει σε κάποιο διάστημα. Παπά, δηλαδή δεν είναι λίγο να τους έπαιξε. Ναι, από τη χαρά που δεν ξέρω τι λέω. Ναι, παπά, και εγώ θέλω σε βλέπω όσο είναι χαρούμενα. Μόνο τότε μάθω. Μέχρι τώρα είναι καλά. Ο Λευτέρης συμμετάλλωσε. Έγινε μόνο ο μεγάλος Λευτέρης. Ο μικρός Λευτέρης, ο οποίος έβλεπε τον πατέρα του μόνο σαν πατέρα του και δεν έκανε την πραγματικότητα τα πράγματα, θα σιωπήσει τα πάντα. Βλέπετε, ο μεγάλος Λευτέρης δεν έχει κοινωνία. Με λένε Λευτέρη! Εγώ είμαι ο Λευτέρης! Άκουσες τι είπα. Μόνο εγώ είμαι ο Λευτέρης. Εσύ θα σου πας μια λιάπα τα μικρό μου Λευτέρη. Δεν σε χρειάζομαι πια. Όπως θέλεις. Χριστέ, Άγια μου αγκαλιά, χέρια μου αγκαλιά, Χριστέ, Άγια μου αγκαλιά, Χριστέ μου, χέρια μου αγκαλιά, Χριστέ, Άγια μου αγκαλιά. Λευτέρη. Ο πατέρας δεν θα μας κάνει στη σκούντα. Αυτό δεν αλλάζει. Δεν θα το συγχωρέσω ποτέ. Όμως, το δέχομαι και προχωράω. Υπάρχουν άνθρωποι που με χρειάζονται. Ο γιος μου, η γυναίκα μου, η αδερφή μου, η φίλη μου. Πιστεύω ότι αν έκανα τον πατέρα μου να πληρώσει, θα ήταν απόδοση δικαιοσύνης. Αλλά τώρα πια ξέρω θα ήταν άδικο λίγο του σπιτιάσου για μένα. Αντί για την εκδίκηση και την εξηλαίωση, λέω τη ζωή.